Γεια σας φίλοι μου, σήμερα είναι Κυριακή 28 και έχω έρθει σε ένα τέλειο μέρος εδώ που είναι με άλογα και ζώα. Δείτε εδώ πια, είναι φανταστικά. Ερχόμαστε εδώ πέρα τις Κυριακές και βολτάρουμε και καβαλάμε τα λογάκια και είμαστε ένα με τη φύση. Δείτε εδώ τι όμορφια. Γιατί ξέρετε, μπορεί να γίνονται τα πάντα, αλλά ο Θεός δεν σταματάει τη δημιουργία. Όταν είσαι κοντά εδώ στη φύση, τίποτα δεν μετράει. Βλέπεις ότι αυτή είναι η αλήθεια και αυτή την αλήθεια κανένας δεν θα την καταστρέψει. Εδώ λοιπόν είναι ένα μέρος που όταν περπατάς και όταν έρχεσαι θυμάσαι ότι υπάρχει ζωή, θυμάσαι ότι υπάρχει υπόσχεση. Όταν η Κιβωτός έφτασε στον προορισμό της μετά την καταστροφή και την πλημμύρα, έβαλα χεράκι τώρα και θόλωσε, τότε λοιπόν βγήκε ένα υπέροχο ουράνιο τόξο. Αυτή είναι η υπόσχεση του Κυρίου, ότι μετά από την καταστροφή έρχεται μια καινούργια αρχή. Και θέλω σήμερα να σας ενθαρρύνω και να σας πω ότι μια νέα μέρα θα ξημερώσει για την Ελλάδα. Το ξέρω, το πιστεύω και το διακηρύττω. Και κάθε πλάσμα εδώ στη γη θα δοξάσει τον Κύριο του σύμπαντος. Αυτό είναι το μήνυμά μου για σήμερα, ότι κάθε γλώσσα θα ομολογήσει ότι υπάρχει Κύριος, γιατί θα δει τη σωτηρία, θα δει αυτά που ο Θεός θα κάνει, αυτά που κανένας δεν πιστεύει. Γιατί οι περισσότεροι έχουν χάσει πίστη, ελπίδα, μόνο η πίστη στο Θεό, αυτά που σου μαρτυρεί μέσα σου, μόνο αυτά σου δίνουν μια ελπίδα να πιστέψεις ότι κάτι καταπληκτικό θα γίνει. Λοιπόν, δείτε εδώ και σας λέω, πάτε μια βόλτα, πάρτε τα παιδιά σας, πάτε κοντά στη φύση. Υπάρχουν οικειόμηλοι παντού, υπάρχουν κτήματα παντού. Πάρτε τα παιδιά, πηγαίνετε τα να παίξουν με τα ζώα, με τη φύση. Και να νιώσουν ότι τίποτα δεν έχει αλλάξει. Γιατί τίποτα δεν έχει αλλάξει. Είναι μια, πώς λένε, η διαβολική επανεκκίνηση, αλλά είναι η επανεκκίνηση του Θεού. Οπότε εμείς αυτό κρατάμε. Γεια σας φίλοι μου, θα επανέλθω. Αυτό δεν ήταν ένα κανονικό βιντεάκι, απλά ήρθα μια βόλτα εδώ και είπα να τραβήξω μερικές υπέροχες σκηνές. Γεια σας.